Boom! Γεια σας! Σε αυτό το κανάλι θα δείτε gaming videos, reviews, διάφορα unboxings και... Βασικά θα κάνουμε review, θα σχολιάζουμε βίντεο. Θα σχολιάζουμε το παιχνίδι στα βίντεο όταν θα παίζουμε εμείς οι δύο. Αυτά, να κάνετε ένα subscribe. Κάντε ένα subscribe και πατήστε το καμπανάκι για να μην χάνετε τα νέα βίντεο όταν βγαίνουν. Και σκοπός αυτού του καναλιού είναι να περάσουμε καλά. Να γελάμε. Να γελάμε κυρίως. Και γενικά να κάνουμε καλύτερη τη ζωή μας. Ό,τι πει επιστήμονας. Λοιπόν, τα λέμε. 1, 2, 3. Boom! Γεια σας! Γενικά μας ντροπιάζει, αυτό το εξασκίζουμε. Το boom επειδή είναι λόγο. Ναι, Θα το πιάσετε. Σκεφτείτε, θα το βρείτε. Ναι, γεια σας. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Boom. Καταλάβατε. Πάλι.